Φίλες και φίλοι, γεια σας. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά και καλά εύχομαι. Σε λίγο θα δούμε και τα εξής. Έρχεται μετά το Πάσχα τσουνάμι πλαιστηριασμών και κατασχέσεων τραπεζικών λογαριασμών από την εφορία. Έκθεση κόλαφος για την κυβέρνηση, τα στοιχεία που δείχνουν πώς ξεκίνησε η φτωχοποίηση των πολιτών με τα lockdown. Το quiz της ημέρας. Μπορείς να μαντέψεις ποια χώρα έλαβε για πρώτη φορά στην ιστορία της το Άγιο Φως από τον Πανάγιο Τάφο? Η απάντηση σε λίγο. Αυτοί είναι οι Έλληνες υποψήφοι βουλευτές που προωθεί η Τουρκία και τους προβάλλει στα τουρκικά κανάλια. Ξεκινάμε τώρα αναλυτικά. Θα δούμε μία φωτογραφία της Εύα Σκαϊλή, στην οποία φαίνεται χαμογελαστή, ντυμένη στην τρίχα θα μπορούσε να πει κανείς, αλλά γενικότερα σε μία πολύ καλή κατάσταση, όχι μόνο εμφανισιακά, αλλά και ψυχολογικά. Θέλω να μου πείτε εσείς, βλέποντας αυτή την εικόνα, τι λέτε? Είναι από κάποια έξοδό της στο παρελθόν, για παράδειγμα σε ένα πολυτελές εστιατόριο, επιστρέφοντας από διασκέδαση, από καλοπέραση, ή είναι από την αποφυλάκησή της? Κι όμως, το δεύτερο ισχύει. Ο φωτογραφικός φακός κατέγραψε έτσι την Εύα Καϊλή κατά την αποφυλάκησή της, με βραχιολάκι και κατοίκον περιορισμό. Τόσο καιρό όμως, πριν την αποφυλάκησή της, τα περισσότερα δημοσιεύματα στα μέσα ενημέρωσης της λίστας Πέτσα έγραφαν για την πολύ κακή ψυχολογική της κατάσταση, όσο ήταν έγκλειστη, η οποία, όπως μας έλεγαν, ήταν τέτοια που την είχε οδηγήσει μέχρι και του σημείου να σκέφτεται να βάλει τέλος στη ζωή της. Όμως, η εικόνα της Εύας, η πρώτη ουσιαστικά από την αποφυλάκησή της, τουλάχιστον στα δικά μου μάτια, δεν δείχνει έναν άνθρωπο που έχει πιεστεί πάρα πολύ, έχει κακοπεράσει, αλλά το κυριότερο ότι μέχρι χθες ήταν σε τέτοια ψυχολογική κατάσταση που σκεφτόταν να πράξει το απονενοημένο. Να ευθύνεται για αυτή την μεταμόρφωσή της το χαρμόσυνο ότι πλέον δεν θα είναι έγκλειστη, ίσως. Αλλά και πάλι, αν είχε περάσει όλα αυτά που μας περιέγραφαν, θα υπήρχαν ακόμα αποτυπωμένα εμφανή σημάδια, τουλάχιστον από ψυχολογικής άποψης, για την κατάσταση που μας περιέγραφαν μέχρι πριν. Πάμε στο σημερινό μας quiz. Μάντεψε ποια χώρα για πρώτη φορά στην ιστορία της έλαβε το Άγιο Φως από τον Πανάγιο Τάφο. Δίνω μερικά δευτερόλεπτα για να το σκεφτείτε, μήπως βρείτε την απάντηση. Η απάντηση είναι τα Σκόπια. Για πρώτη φορά από την ίδρυσή του, το κρατήδιο έστειλε αντιπροσωπεία στα Ιεροσόλυμα για να παραλάβει το Άγιο Φως και να το μεταφέρει πίσω στη χώρα για την ακολουθία της Κυριακής του Πάσχα. Η εξέλιξη αυτή κατέστη δυνατή μετά την απόφαση του Οικουμενικού Πατριαρχείου τον Μάιο του 2022 να αποκαταστήσει την κανονική ενότητα της Ορθόδοξης Εκκλησίας της χώρας με την ονομασία Αρχιεπισκοπή Αχρίδος και να την εισάγει σε κοινωνία με τον υπόλοιπο Ορθόδοξο κόσμο. Έτσι λοιπόν, για πρώτη φορά στον Πανάγιο Τάφο είχαμε μία χώρα που πάτησε το πόδι της με την ονομασία Βόρεια Μακεδονία. Είναι η ονομασία που της χάρισε ο πατριώτης, όπως λένε ορισμένοι, Αλέξης Τσίπρας, και η ονομασία που συνεχίζει να τιμάει η Νέα Δημοκρατία ως κυβέρνηση. Περνάμε στα οικονομικά, καθώς πάνω από 1000 οικογένειες αναγκάστηκαν να περάσουν Μαύρο Πάσχα λόγω των 1018 πληστηριασμών που προγραμματίστηκαν για το διάστημα από 19 ως 21 Απριλίου. Βροχή όμως θα πέφτουν οι πληστηριασμοί και ως το τέλος της χρονιάς, καθώς σύμφωνα με τα στοιχεία από τις 19 Απριλίου μέχρι και τις 31 Δεκεμβρίου του 2023, στο τέλος δηλαδή της χρονιάς, έχουν ήδη αναρτηθεί 11.283 πληστηριασμοί. Σημειώστε ότι αυτά τα νούμερα δεν είναι τα τελικά και έχουν συνεχώς αυξητική πορεία, οπότε αυτό που αναμένουμε είναι μια μεταβολή μόνο προς τα πάνω, εάν υπάρξει. Ενώ σύμφωνα με εκτιμήσεις, το 1/3 των πληστηριασμών αφορούν πρώτη κατοικία. Εκρηκτικές διαστάσεις έχουν πάρει
και οι κατασχέσεις τραπεζικών λογαριασμών από την εφορία. Το 2021 είχαν κατασχεθεί περίπου 230.000, ενώ το 2022, προσέξτε, μεταβολή. Οι κατασχέσεις αυξήθηκαν στις 484.000. Μιλάμε δηλαδή για μία αύξηση 110%. Εν τω μεταξύ, κόλαφος κατά της κυβέρνησης αποδεικνύεται η έκθεση της Τράπεζας της Ελλάδας. Τα στοιχεία δείχνουν ότι από το 2020, όταν δηλαδή ξεκίνησαν τα lockdown, τα κλειδαμπαρώματα, αυτομάτως ανηφόρησε ο δείκτης φτώχειας. Για παράδειγμα, ο δείκτης που καταγράφει τον κίνδυνο φτώχειας αυξήθηκε στο 28,3% από 27,4% που ήταν το 2019. Ενώ την ίδια στιγμή οι μισθοί έχασαν σε αγοραστική δύναμη από 7 έως και 12%. Τι μας έλεγαν όμως τότε όσο μας είχαν κλειδαμπαρωμένους? Πάνω απ' όλα είναι υγεία και χωρίς την υγεία δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Τώρα όμως που αρχίζουμε να βιώνουμε ουσιαστικά τα αποτελέσματα, τα καταστροφικά οικονομικά αποτελέσματα από τα lockdown, εμείς βεβαίως το είχαμε πει εγκαίρως, ας έρθουν αυτοί που χρησιμοποιούσαν το συγκεκριμένο επιχείρημα να μας εξηγήσουν μήπως υπάρχει κάποιος τρόπος να υπάρχει υγεία χωρίς να υπάρχει οικονομία. Ας δούμε τώρα πόσο πιο ακριβά μας τύχησε για φέτος το πασχαλινό τραπέζι σε σχέση με πέρσι. Για να δούμε το πασχαλινό τραπέζι φέτος σύμφωνα με τα στοιχεία που έδωσε το Ινστιτούτο Καταναλωτών Ίνκα. Ξεκινάμε με τα κρέατα. Αρνί πόρσε, όπως είπε και ο Άδωνης, με τιμή 14 ευρώ το κιλό, για 10 κιλά 140 ευρώ. Κοκορέτσι, 1,5 κιλό, 21 ευρώ το κόστος. Πάμε στα λαχανικά. Μαρούλια, 2 τεμάχια, 1,40. Κρεμμύδι φρέσκο, 2 τεμάχια, 1,20. Άνηθος, 0,60. Ντομάτες, 1 κιλό, 2,5 ευρώ. Αγκούρια, 2 τεμάχια, 1,40. Τσατζίκι, 1 κιλό, 4,20. Μαγειρίτσα, μισό κιλό σηκώτη και ζαρζαβατικά, 11 ευρώ. Τυρί φέτα, 500 γραμμάρια, 7 ευρώ. Τυρί γραβιέρα ή κεφαλογραβιέρα, 500 γραμμάρια, 8,5 ευρώ. Διάφορα άλλα προϊόντα. Ψωμί, 1 κιλό, 2,40. 20 αυγά κόκκινα βαμμένα, 13,20. Κάρβουνα, 20 κιλά, 26 ευρώ. Κουλούρια, 1 κιλό, 15,45. Τσουρέκι, 1 κιλό, 17 ευρώ. Αναψυκτικά και αλκοολούχα. Κρασί, 1,5 λίτρο, 6 ευρώ. 10 μπύρες, 17 ευρώ. 6 αναψυκτικά, 4,20. Φρούτα, 4 ευρώ. Γλυκά, 14 ευρώ. Στα εξτρά, ρεύμα, λάδι κτλ. 16 ευρώ το κόστος. Το σύνολο με τις πιο χαμηλές κοστολογήσεις μας κάνει 334 και κάτι ευρώ, ακριβότερο πασχαλινό τραπέζι δηλαδή, κατά 12,6% από πέρσι που ο καταναλωτής πλήρωσε για τα ίδια προϊόντα 296,65 ευρώ. Στα ελληνοτουρκικά, ο συνάδελφος Κοσμάς Καραΐσκος από το turkikanea.gr θα μας αποκαλύψει ποιους Έλληνες υποψήφιους βουλευτές προωθεί η Τουρκία και τους προβάλλει στα τουρκικά μέσα ενημέρωσης. Στην ελληνική Θράκη, η Τουρκία, πώς να το πω σχηματικά, παίζει ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό, σε αυτό το τουλάχιστον συμπέρασμα καταλήξαμε, καθώς είδαμε ότι στο κρατικό τουρκικό τηλεοπτικό κανάλι TRT Avaz προβλήθηκαν δύο υποψήφοι ως τώρα. Ο κύριος Φερχάτ, υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ Ροδόπης, και ο κύριος Χουσέιν Ζεϊμπέκ, ο οποίος είναι νυν βουλευτής και υποψήφιος φυσικά του ΣΥΡΙΖΑ στην Ξάνθη. Ο κύριος Φερχάτ ήταν πιο προσεκτικός, αναφέρθηκε περισσότερο σε κοινωνικά και οικονομικά προβλήματα που έχει η μειονότητα και φυσικά τα έχει και όλος ο κόσμος, ενώ ο κύριος Ζεϊμπέκ τα είπε λίγο πιο άμεσα. Συγκεκριμένα ανέφερε ότι καταπιέζεται ο λαός μας, κλείνουν τα σχολεία μας, λες και δεν κλείνουν τα σχολεία, το χριστιανικά σχολεία, κλείνουν μόνο των μουσουλμάνων, κύριε Ζεϊμπέκ, έτσι. Επίσης, ανέφερε κάτι που ομολογουμένως εμείς δεν το ξέραμε, ότι προσέξτε, λέει, στα άλλα κόμματα κατεβάζουν, λέει, από δύο υποψήφιους, γιατί έτσι, λέει, διασπώνται οι ψήφοι της μειονότητας. Ενώ στο ΣΥΡΙΖΑ, για παράδειγμα, δείτε, λέει, στην Ξάνθη, μόνο εγώ κατεβαίνω. Ο πρόεδρος της τουρκικής βουλής, Μουσταφά Σεντόπ, επισκέφτηκε την ελληνική Θράκη και έχουμε ένα μικρό βιντεάκι με φωτογραφίες και παρατηρήσεις σχετικά με το πού πήγε και ποιους συνάντησε.
Ο πρόεδρος της τουρκικής βουλής, Μουσταφά Σεντόπ, προσγειώθηκε στην Αλεξανδρούπολη και ακολούθως μετέβη καταρχήν στον τάφο του θανόντος βουλευτή Αχμέτ Σαδίκ, όπου τον περίμενε η οικογένεια Σαδίκ. Μεταξύ άλλων, εκεί φωτογραφήθηκε και δίπλα-δίπλα με την πρόεδρο του κόμματος της Άγκυρας, την κυρία Σάφογλου. Αργότερα μετέβη στην Ξάνθη, όπου συναντήθηκε με τον ψευδομοφτή, στον οποίο χάρισε και ένα Κοράνι και μία τουρκική σημαία. Αναμφίβολα, ο ψευδομοφτής Τράμπα της Ξάνθης τα χάρηκε πάρα πολύ για το δώρο. Έξω από την Τουρκική Ένωση Ξάνθης, την παράνομη Τουρκική Ένωση Ξάνθης, φωτογραφήθηκε μαζί με διάφορους αιρετούς της μειονότητας, μεταξύ των οποίων και ο βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ Χουσέιν Ζεϊμπέκ. Ενώ μέσα σε αυτήν, παρόντος ήταν πολλοί αιρετοί της μειονότητας, μεταξύ των οποίων φυσικά ο κύριος Ζεϊμπέκ, αλλά και ο κύριος Μπουρχάν Μπαράν του ΠΑΣΟΚ. Παντού δηλαδή, όπου πάει Τούρκος αξιωματούχος όταν έρχεται στη Θράκη, παντού ο κύριος Χουσέιν Ζεϊμπέκ. Πάντα χαμογελαστός, πάντα όσο μπορεί πιο κοντά στον Τούρκο αξιωματούχο. Τυχαίο θα είναι. Σε συνέντευξη που έδωσε ο Τσαβούσογλου, ανάμεσα σε άλλα, επανέλαβε την πρόταση που έχει κάνει προς την Αίγυπτο να τα βρουν μεταξύ τους, λέει, στις θαλάσσιες ζώνες. Ξέρετε, σαν να μην υπάρχει ούτε Κρήτη, ούτε Κύπρος, ούτε τίποτε. Κατά τα άλλα, η φιλία συνεχίζεται. Εντύπωση μας προκάλεσε ένα σημείο στο οποίο είπε ότι η Συρία, λέει, επιμένει να μας ζητάει να αποσυρθούμε από τα εδάφη της και μετά να συζητήσουμε. Πολύ ακραίο αίτημα αυτό της Συρίας. Κανονικά, βέβαια, να πούμε την αλήθεια, αυτό ακριβώς θα έπρεπε να ζητάμε και εμείς σαν Ελλάδα και σαν Κύπρο. Πριν από οποιαδήποτε συζήτηση για το Κυπριακό, θα έπρεπε να αποσυρθεί ο τουρκικός στρατός. Αλλιώς μπαίνεις στο παιχνίδι τους, μπαίνεις, παίζεις υπό τους όρους τους. Επίσης, είδαμε πως για μία ακόμη φορά ο Τσαβούσογλου λέει ότι μπορεί ανά πάσα στιγμή να εμφανιστεί και να κλιμακωθεί και πάλι η ένταση. Βλέπουμε δηλαδή πως παρά το κλίμα υποτίθεται φιλίας, κάθε τόσο στη συνέντευξη αφήνει μερικά υπονοούμενα ότι ανά πάσα στιγμή μπορεί να έρθει η ένταση. Ενώ αντίθετα, φυσικά, εμείς ποτέ δεν λέμε κάτι τέτοιο ανάλογο. Είναι, νομίζω, πασιφανές πως εν προκειμένου εμείς είμαστε ο επισπεύδων αυτής της υποτιθέμενης ελληνοτουρκικής φιλίας και ο απέναντι αυτό το εκλαμβάνει ως αδυναμία και ενδεχομένως είναι αδυναμία. Κοσμά, ευχαριστούμε πολύ για το ρεπορτάζ. Φτάσαμε στο τέλος, φίλες και φίλοι. Αν θέλετε να λαμβάνετε αυτόματη ειδοποίηση για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει, πρέπει να κάνετε εγγραφή στα αγγλικά subscribe. Πατήστε και τον καμπανάκι με την ένδειξη όλες οι ειδοποιήσεις. Όσοι έχετε ήδη γραφτεί, πρέπει να ελέγξετε αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αν παραμένετε εγγεγραμμένοι, υπάρχει λόγος, και αν κάνατε σωστά τη διαδικασία. Από εμένα και πάλι, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά, να έχετε μια πολύ καλή συνέχεια. Γεια χαρά!